Σπουδάζουμε, μελετάμε, κάνουμε μεταφράσεις, δουλεύουμε εθελοντικά στο θεσμό τόσο τον οποίο αναφέρθηκε η κυρία Κοντήλη και έτσι προσπαθήσαμε αυτό το βράδυ να κάνουμε αυτή την απόπειρα, δεν ξέρω πόσο επιτυχία θα έχει, αλλά τουλάχιστον θα ακούσετε ατόφιο αραβικό λόγο. Σας ευχαριστούμε εκ των προτέρων. Λοιπόν, από τώρα έχει τον κύριο Λουάι από τη Συρία. Θα μας πει ένα τραγούδι πολύ γνωστό σε όλους, μια που είναι του αείμνηστο Μάνου Χατζηδάκη, στίχη Νίκου Γκάτσου. Η απόπειρα μετάφρασης είναι καθαρά δική του. Και αυτό είναι πολύ σπουδαίο, το ότι μετάφρασε στη γλώσσα του ένα θέμα το οποίο είναι ανατολίτικο και είναι δοσμένο από ένα μεγάλο ποιητή. Και λαμβάνοντας υπόψη ότι αυτά τα παιδιά ασχολούνται με τα ελληνικά για δεύτερο χρόνο. Έτσι. Και λαμβάνοντας υπόψη ότι αυτά τα παιδιά, το παιδί αυτών, η μητρική είναι τα ελληνικά, που είναι τα αραβικά, μια γλώσσα η οποία έχει πάρα πολύ διαφορετική δομή από αυτή της ελληνικής γλώσσας. Δεν συμπίπτει ούτε λεξικολογικά, ούτε μορφολογικά, ούτε συντακτικά, τίποτα. Είναι εντελώς κάτι το διαφορετικό και Πόσα χρόνια έχει μενάδα? δεύτερο χρόνο. Λοιπόν, ο κύριος Χάσαν είναι από το Λίβανο. Ο κύριος Σανίρο, ο οποίος είναι καθηγητής σε ΤΕΗ, είναι από την Αίγυπτο. Λοιπόν, να ακούσουμε πρώτα το τραγούδι του Μάνου Χατζηδάκη από τον κύριο Λουάι, από τη Συρία. Της Ανατολής στα μέρη, η ιστορία της Πολύ ωραία θα είναι αν μπορούμε να το τραγουδήσουμε μετά θα σας πω εγώ πότε, παρότι που η κυρία Κουτηρή και όλη η μουσική δεν είμαστε, αλλά ακούσαμε. Εγώ είμαι στριμμένη, θέλω να μιλήσω. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Εγώ θα ήθελα να διαβάσω τους στίχους ενός τραγουδιού πολύ λίγο, όλοι φαντάζομαι γνωρίζετε, διότι προκείται τρίπο ενός επέροχο τραγουδιού των ανθρώπων και βάσει γνωστού Μάνου Χατζηδάκη. Η στίχη στα ελληνικά είναι του Νίκου Γκάτσου. Εδώ δεν έκανα μετάφραση στα ελληνικά, αλλά προσπάθησα να αποδώσω την μετάφραση στα αραβικά. الآن سماع قصة كمال أمير الشباب من الشرق سليل سندباد البحار الذين آمنوا من شأنهم أن تغير العالم المر ولكن إرادة الله والنفوس المسلمة من الرجال. في الأجزاء الشرقية ذات مرة وكان كمر فارغة والمياه عفنة في موصل في البصرة على جوز الهند القديمة. البكاء المرير الآن الأطفال في الصحراء والعائلة المالكة والشباب يسمع رثاء وينمو النص. البدو تبدو حزينا وتعهد الله أن تعطي من شأنها أن تغير العصر. عندما سمع الوردات الطفل مع الثقة تبدأ أسنان الذئب والصوف والأسد من دجلة إلى الفرات من السماء إلى الأرض بحثا عن المنشأ لإلقاء القبض عليه حيا تسقط على حشد له مثل الكلاب المسعورة وانتقل إلى الخليفة لوضع حبل المشنقة. الحليب الأسود العسل الأسود كان يشرب من صباح ذلك اليوم قبل غادر إلى المشنقة إذ أنفاسه الأخيرة مع اثنين من كبار السن من الأكبل فارس الأحمر. أبواب السماء ينتظر النبي يذهبون الآن جنبا إلى جنب والثلوج لكنها أبقت عليها شركا نجم دمشق. في شهر واحد
وسنة واحدة يرون أمامهم والله إن من عرشه ارتفاع بسيط يحكي النبات. تمييز بلدي ذكية للضرب لا يتغير بالنار والسيف، والعالم يذهب دائما غنية كمال، وهذا العالم لا تتغير أبدا قبل اليوم. Ora in istoria chiamata ενός νεαρού πικρού νεαρού πρίγκιπα της Ανατολής που πίστεψε πως θα αλλάξει τον κόσμο. Αλλά πικρές οι βολές του Allah και σκοτεινές οι ψυχές των ανθρώπων. Τώρα θέλετε όλοι μας λίγο έτσι ένα κουτάκι. Λοιπόν, ήταν άδειο και μέρη μου πλασμένο το νερό στη μουσούλη σκυρασόρα στη μαλλιά η κουρματιά πικραμένα κλαίνε τώρα της ερήμου τα παιδιά. Θεός από ζωή και γενιά βασιλική τραγούδι του Χατζηδάκη, του Τάτσου, της Ανατολής στα Μέρη. Μας είπε το τραγούδι. Αυτός τώρα είναι από το Λίβανο. Γι' αυτό. Τώρα που θα μιλήσει είναι Ο κύριος Χασάν θα μας διαβάσει ένα παιδικό παραμύθι, το οποίο είναι σύντομο, είναι λίγο περίεργο και ως προς την κατανόηση ίσως δυσκολευτούμε εμείς, γιατί είναι άλλη νοοτροπία. Θα μας την εξηγήσει. Θα μας την εξηγήσει βέβαια. Είναι τα παράξενα παιχνίδια που παίζει η μοίρα. Εμείς το λέμε κοινός μοίρα, οι άλλοι το λένε Θεό, άλλοι Αλλά, άλλοι Γούρι κτλ. η κοπέλα ξανά. Αλλά διδάσκει ελληνικά. Από τι είναι? Διδάσκει ελληνικά. Το κείμενο που θα σας διαβάζω είναι ένα παραμύθι. Ένα παραμύθι για το πόσο παράξενα παιχνίδια παίζει με εμάς τους άνθρωπους. Αυτό που και εμείς όλους ονομάζουμε μοίρα, εσείς, Θεό, άλλοι Allah και άλλοι Βούδα. Ακούστε πρώτα στα αραβικά και στην συνέχεια την φράση στα ελληνικά. Ελπίζω να μην σας κουράζω και εκ των προτέρων ζητάω. Την επικρία σας ευχαριστώ. Πιο κοντά στο μικρόφωνο. Πιο κοντά στο μικρόφωνο. Πιο κοντά στο μικρόφωνο. عندما خرج الرجل من البحر اكتشف ان خاتمه العزيز فقد الوهج. كانت اللؤلؤه قد سقطت في الماء فانتشرت في اعماقه الكآبه ولم يتردد الرجل في النزول الى البحر ليفتش تحت الموج عن نقطه الضوء فاصطدم بالعظم والصخور وخرج بشيبه مريره. ومن يومها اصبح الرجل يملك كل بحار الدنيا التي تسلب الانسان مسراته. وتمر الايام ثم مرت الايام وسافر الرجل الى بلد بعيد وفيما كان يتمشى في احد الشوارع شعر بالجوع فتلف الى المطعم القريب فاحضر له الخادم طبقا من السمك الاشفر. لم يكن الرجل ينفر من السمك او يرغب فيه وبينما هو يتهم السمك ببطء وحذر خش من العظام الدقيقه الناتئه فاذا بجسم صلب يصطف تحت اسنانه.
وبلهفة دس إصبعيه بين الأسنان وسحب بخفة ذلك الجسم الغريب فإذا به عظم دقيقا نافذا. Ζητάω πραγματικά λίγη δόση κατανόησης και μια ποιητία, γιατί δεν είναι πολύ δύσκολο να στρώσεις μια μετάφραση και μάλιστα είχαμε πολύ μικρό χρονικό περιθώριο για να δουλέψουμε. Θες καθίσαμε Πιο κοντά να μετάφραση για να δώσουμε. για να είμαστε έτοιμοι Για να το σας μετά. Κοντά το μικρόφωνο, κοντά σας. Το Μαργαρατάρης. Μαργαριτάρη. Όταν ένας άντρας βγήκε από την θάλασσα, έξερε ότι εκεί έχασε το μαργαρετάρι του από το δαχτυλίδι του. Και στεναχωρεύτηκε πολύ. Απόφασισε να το ψάξει, αλλά δεν το βρήκε. Αυτές τις θάλασσες που παίρνουν ό,τι πιο ακριβό και πολύτιμο από τον άνθρωπους, οι μέρες παίρνουσαν και ξαναπαίρνουσαν. Οι μέρες παίρνουσαν και ξαναπαίρνουσαν. Αξιζέψει σε μία μακρύ χώρα και περπατώντας στον δρόμο ένιωσε πείνα και πήγε σε ένα παντούχι και ο σερβιτόρος το έφερε ένα πιάτο με ψάρι. Αυτός δεν του αρέσει το ψάρι. Ό,τι δεν του αρέσει, δεν του άρεσε το ψάρι, αλλά άρχισε να το τρώει με προσοχή. Φοβούμενος στα κόκαλα. Για τα κόκαλα. Ένιωσε κάτι σκληρό στα δόντια του. αλλά ένιωσε ότι κάτι καλό θα γίνει. Και με λαχτάρα έβαλε τα δαχτυλίδια του, τα δαχτυλιά του στο στόμα για να βγάζει αυτό που τον ενοχλούσε στο στόμα. Αυτό που τελικά έβγαλε ήταν ένα κοκαλάκι. Κοκαλάκι. Το έχω ακούσει αυτό. Ναι, εγώ δεν το άκουσα. Δεν το άκουσες τώρα, στο πω. Ναι, δηλαδή το πρώτη φορά το άκουσα, δεν το άκουσα πριν αυτό.